Χαίρετε κυρίες και κύριοι και καλώς ήρθατε στη ζωντανή κάλυψη του πολυαναμενόμενου αγώνα. Αν και ελπίζαμε να είναι όλα τέλεια, μια λεπτομέρεια μας τα χαλάει. Ο καιρός. Από τα δελτία καιρού δεν μπορέσαμε να καταλάβουμε αν θα βρέξει και ούτε και από κάποια σύννεφα που έχει εδώ γύρω. Γι' αυτό που είμαστε σίγουροι είναι ότι οι δύο ομάδες, ανεξαρτήτως καιρού, θα κοιτάξουν να προσφέρουν καλό θέαμα. Και ας ελπίσουμε και πολλά γκολ. Ένα σπουδαίο γήπεδο που δίνει μεγάλη έγκλη στους αγώνες που φιλοξενεί. Πάμε λοιπόν με τη σέντρα. Φοβερός έλεγχος της μπάλας. Ο επιτιθέμενος έκανε μια πολύ ωραία προσπάθεια. Στη γνία μάλιστα κέρδισε την μπάλα, αλλά δεν μπόρεσε να κάνει κάτι καλό εκεί. Πάει. Ωραίο σου. Τίποτα. Ας το ξεχάσουμε αυτό το σου. Αυτές οι αποτυχίες τους είναι πραγματικά φαρμακερές. Οι αντίπαλοι αμυντικοί πρέπει να προσέχουν πολύ. Βγάζει την μπάλα προς τα άκρα. Και η μπάλα πάει πίσω. Για να δούμε. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Αυτές οι πάσες είναι χάρμα οφθαλμών. Συνέχεια με πλάγιο. Προσπαθεί να του κενάει η ευκαιρία. Λίγο ήθελε για να εκμεταλλευτεί με τον καλύτερο τρόπο αυτό το κλέψιμο. Φαντάζομαι ότι ο προπονητής θα είναι έξαλλος τώρα με την άμυνά του εδώ. Τέτοια δώρα μόνο ο Άι Βασίλης θα κάνει. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Σουτάρει. Σαν να παγώσαν όλοι εδώ για μια στιγμή. Διάβασε πολύ έξυπνα την ευκαιρία που του δόθηκε από το λάθος της άμυνας και προσπάθησε να την εκμεταλλευτεί κατάλληλα. Η πίεση που του άσκησε σε αυτό το μαρκάρισμα θα τον κάνει να παραπατήσει. Τη στέλνει μακριά. Θα τη στείλει στα μετόπισθεν για να ξεκινήσει μια νέα επίθεση. Και τη στέλνει μπροστά. Υπέροχη πάσα. Είναι μόνος του. Εξακολουθεί ένα σουτ. Την χτυπάει με το κεφάλι. Και ναι, είναι γκολ. Υπέροχη προσπάθεια για τη φίλη Ζήμερ. Για πες μας, Γιώργο, τι έχεις να πεις για αυτό το γκολ. Αυτό που έγινε είναι αρκετά ανησυχητικό. Δεν επιτρέπεται σε αυτό το επίπεδο να αφήνεις αμαρκάριστο αντίπαλο μπροστά από το τέρμα σου. Δεν ξέρω αν έγινε λάθος συνεννόηση ή αν είναι θέμα τακτικής, αλλά εδώ σίγουρα υπάρχει ένα μεγάλο θέμα για τον προπονητή.
Το 1-0 είναι πλέον γεγονός. Για να δούμε και τη συνέχεια. Κατάφεραν με την αξία τους να πάρουν το προβάδισμα. Θα πρέπει τώρα να προσέξουν πολύ γιατί ο αντίπαλος καραδοκεί. Βλέπουμε πως το μοναδικό τέρμα του αγώνα ήταν και αυτό που έκανε τη διαφορά. 1-0 το σκορ. Υπέροχη προσπάθεια. Στα δίχτυα η μπάλα. Για να δούμε τι άλλο θα κάνουν σήμερα. Η επίθεσή τους είναι πραγματικά ασταμάτητη. Δεν θα μπορούσε να πει όχι σε μια τέτοια πρόσκληση για γκολ. Συμφωνείς? Εδώ το λάθος ήταν καθαρά των αμυντικών. Ο τερματοφύλακας δεν μπορούσε να κάνει πλέον τίποτα. Όχι και άσχημα για τον ίδιο. Φτάνει τα δύο γκολ στον αγώνα. Ο έλεγχος του μάτς αρχίζει να ξεκαθαρίζει. Αυτή τη στιγμή αναμφίβολα είναι καλύτερη μέσα στο γήπεδο και πιστεύω πως θα προσπαθήσουν να κάνουν κι άλλη ζημιά στον αντίπαλο. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Είναι επικίνδυνο σουτάρι. Δεν τη βρήκε όπως ήθελε. Προς τα πίσω η μπάλα θα δοκιμάσουν να χτίσουν την επίθεση από το 0. Παρεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Επιχειρεί μια βαθιά ψιλοκρεμαστή παλιά. Ο διαιτητής χειρίζει το τέλος του πρώτου μέρους. Υπάρχει κάτι να υπογραμμίσεις για το πρώτο μέρος? Νομίζω ο Χρήστοφος τα δύο αφανωτά γκολ έριξαν στο Καναβάτσο τον αντίπαλο που έδειξε αρκετά μπροστά σημεία. Μάλλον θα αναμείνει και στη συνέχεια, διευρύνοντας κι άλλο το σκορ. Και το 2-0 απόκτησαν ένα καθαρό προβάδισμα στο σκορ. Και να είμαστε πάλι εδώ. Το δεύτερο μέρος άρχισε. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Σαν να συγκρούονται με τείχο είναι. Περιμένει πάσα. Ευκαιρία για αντεπίθεση. Έτοιμος ο σουτάρι. Αστόχησε στο σουτ. Αδικαιολόγητος. Είχε ολόκληρο τέρμα μπροστά του. Πολλές επιλογές, αλλά κατάφερε και αστόχησε. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Σκάβει έξυπνα την μπάλα προς το συμπαίκτη του. Και απομακρύνει την μπάλα. Προφανώς δεν θέλει να ρισκάρει. Είναι απίθανος. Αυτή υπάρχει σουτάρι προς το τέρμα. Πολύ καλή απόκριση. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να αποσοβήσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο. Καλό διώξιμο. Έκοψε την πάσα. Σουτάρι.
τεράστια ευκαιρία. Είχε ολόκληρο τέρμα μπροστά του και δεν τα κατάφερε. Κρίμα για τους οπαδούς του που τους βλέπουμε εδώ πολύ απογοητευμένους. Και ξανακερδίζουν αμέσως την κατοχή. Κάνει τη μακρινή παλιά. Γίνεται η μακρινή παλιά. Αλλά δεν είναι και τόσο ακριβίας. Τώρα θα πραγματοποιηθούν οι αλλαγές που περιμέναμε. Πολύ καλή σκέψη από τον coach, γιατί η ομάδα του τώρα χρειάζεται μια ένεση στο δημιουργικό κομμάτι. Αλλαγή παιχνιδιού. Τον έστειλε αδιάβαστο. Θα καταφέρει να του αποσπάσει την μπάλα. Έπειτα από πίεση. Κινείται προς τα εμπρός. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη αισθή. Με τάκλιν δοκιμάζει να πάρει την μπάλα. Εδώ βλέπουμε πως τους σταμάτησαν έγκαιρα. Και είναι έτοιμος να σουτάρει. Είναι εντελώς άστοχο αυτό. Άλλη μία απόδειξη του πόσο δυνατή είναι η ομάδα στην κόντρα. Δίνει μία μακρινή παλιά μπροστά. Θα στείλει την μπάλα στην επίθεση. Ναι, πέρασε η παλιά. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Την κόβει. Σαν έμπνευση δεν ήταν άσχημη, αλλά ήθελε και λίγο τύχη εδώ. Αυτές οι παλιές πρέπει να είναι ακριβείας, αλλιώς δεν έχουν καμία τύχη. Κάνει έξυπνη κίνηση, δίνοντας ύψος την μπάλα. Ο διαιτητής σφυρίζει τη λήξη του παιχνιδιού. Κατάφεραν να κερδίσουν εδώ, παίζοντας εξαιρετικά καλά σήμερα. Μια απολύτως καταπληκτική απόδοση για την οποία θα είναι περήφανος ο προπονητής και ενθουσιασμένοι οι οπαδοί του. Όλοι μας θέλουμε να κοιτάμε το δημιουργικό και εκτελεστικό κομμάτι σε μια ομάδα, αλλά και το ανασταλτικό αποτελεί και αυτό τέχνη. Και μάλιστα δύσκολη. Και οι νικητές πήραν άριστα σήμερα σε αυτό το κομμάτι. Και καθώς οι οπαδοί ξεκινάνε για το σπίτι τους, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Γιώργο Θαναελάκη που ήταν μαζί μας. Πλέον δεν υπάρχει άλλος χρόνος εδώ. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια σε όλους.